Η εύκολη ερώτηση είναι τι Ιωάννη, έφταξε, τι επειδή πήγε μας λάθος. παίζει ο χρόνος, ξέραμε Δεν πήγαμε πριν καθόλου, δεν πήγαμε καθόλου ότι έχει συγκεντρωμένα δύο στην βασικές Ιδρύ. αδυναμίες, δύο βασικά ελαττώματα, Και δεν δύο παίξαμε, βασικά πούμε, δεν μειονεκτήματα. παίξαμε το μπάσκετ που ξέρουμε, Άμυνα, δηλαδή κακή άμυνα στο pick and roll. σου Το φτάναμε μπάσκετ πάρα που πολλά, στο σου δεν pick and πήγαμε roll κοντά στο έδωσε όλο το καλάθι. πρωτάθλημα μας που δώσαν σήμερα. Στην αρχή πάρα πολύ, ας πούμε και εγώ και ο Νίκη, όλοι σου φτάναμε πάρα πολλά σου και δεν πηγαίναμε στα lay-up και στο transition το game που είμαστε πάρα πολύ βέβαιοι σε αυτό. Τι να πω, πιστεύω ότι ήταν και η εμπειρία. Γιάννη, ήταν πιο πολύ μέσα στο μυαλό το πρόβλημα ή αγωνιστικό, δηλαδή θέμα τακτικής κλπ. Ή απλά η ομάδα παρά ήταν νέα και άπειρη. Δεν είναι θέμα τακτική. Δηλαδή είχαμε τρομερό σκάουτ μας, τα είχαν όλα, μας τα είχαν βάλει όλα στο τραπέζι οι προπονητές. Πιστεύω ότι ήταν δικό μας σημείο, ήταν δικό μας θέμα. Δεν παίξαμε το μπάσκετ που μπορούσαμε να παίξαμε, ας πούμε, στα δύο προηγούμενα παιχνίδια και παίξαμε το μπάσκετ που θα μπορούσαμε να παίξουμε. Για την προσωπική σου απόδοση φάνηκε να σε ξέρουν καλά οι Κροάτες και να σε βραχυκυκλώνουν λίγο, αυτή την εντύπωση είχαμε απ' έξω. Εντάξει, απλώς παίζανε πίσω, παίζανε ένα μέτρο πίσω και πρέπει να πάρω τα σουτ, δεν μπήκανε. Α, μπαίνανε, ήταν διαφορετικό το μάτς. Στα προηγούμενα παιχνίδια μπήκανε, σε αυτό δεν μπήκε. Δεν μπήκανε, ναι. Και θα σε δούμε και του χρόνου στο Ευρωμπάσκετ. Αυτό, δηλαδή, δεν πιστεύω ότι θα έφαγα ποτέ μετά ερχόμενο στην επόμενη χρονιά τέτοια, ας πούμε, τέτοια ίδια που φάγαμε σήμερα. Σίγουρα θα είναι. Θα αρέσει να είμαι το χρόνο, ιδιαίτερα που δεν υπάρχουν πάρα πολλά θέματα συμβολέου και δελτίωση. Θα προσπαθήσω να είμαι στην επόμενη. Ευχαριστώ, Γιάννη. Yeah, I